Πούστικο τρένο, δεν με πρόλαβε σήμερα. Καλημέρα. Το τραγούδι λέει καλησπέρα, αλλά εγώ λέω καλημέρα και λέω κάθε φορά καλημέρα γιατί γράφω πρωί, άσχετα από το βίντεο ανεβαίνει περίπου απόγευμα. Εν μεταξύ δες πόσο ήλιο έχει και όταν βγήκα από το σπίτι να πάρω τη μηχανή και την κατέβασα από το περβάζι που την έχω, άρχισε να ψυχαλίζει ρε φίλε και τώρα ακόμα στο κράνος μου έχω κάποιες σταγόνες να πούμε. Τι να πω, παράξενος καιρός. Again. Λοιπόν, Φορμουλονέα 2. Την Κυριακή που μας πέρασε ήταν ίσως ο καλύτερος αγώνας που έχω δει τα τελευταία 10 και βάλε χρόνια ίσως, έτσι. Είχα να ευχαριστηθώ αγώνα Φόρμουλα 1 τόσο πολύ, πάρα πολύ καιρό. Πάρα πολύ καιρό. Το πρώτο και πιο σημαντικό πράγμα που έγινε σε αυτόν τον αγώνα της Φόρμουλα 1, και αυτός ήταν και ο τίτλος του βίντεο, είναι ένα όνομα. Εντάξει, Max Verstappen. Αυτό. Και όσοι δεν το ξέρουν θα το μάθουν πάρα πολύ σύντομα. Ήδη έχει γίνει viral το παιδί παντού, σε όλα τα site. Είτε είναι αυτά για ποδόσφαιρο, είτε είναι αυτά για οτιδήποτε. Τι παίζει λοιπόν με αυτό το πιτσιρικά? Πιτσιρικάς, γιατί είναι 18 χρονών και περίπου 200 μέρες, κάτι τέτοιο. Είναι 18,5 χρονών τέλος πάντων. Ο οποίος είναι ο νεότερος πλέον Φόρμουλα 1 νικητής αγώνα. Ο οποίος μέχρι πέρυσι ήταν στην Toro Rosso, πέρυσι δηλαδή ήταν η πρώτη του χρονιά. Πήγε στην Toro Rosso, η μικρή ομάδα της Red Bull, είναι η Toro Rosso για όσους δεν ξέρουν. Αλλά μέχρι πριν από αυτό, η μόνη του εμπειρία ήταν σε kart και λίγους αγώνες που έκανε στη Φόρμουλα 3. Αλλά στην ουσία μόνο kart εμπειρία, έτσι. Δεν υπάρχουν πολλοί οδηγοί που έχουν κάνει αυτά τα βήματα όπως τα έχει κάνει ο Max Verstappen, δηλαδή τόσο σύντομα να μπουν στον κόσμο της Φόρμουλα 1. Το παιδί αυτό λοιπόν έχει πει στη Red Bull εδώ και 2 χρόνια ότι είναι ένας οδηγός με πάρα πολύ μέλλον μπροστά του, και μόλις αυτός ο πιτσιρικάς δικαίωσε όλους αυτούς όσους τον πίστεψαν, έτσι. Στον προηγούμενο αγώνα πήρε μεταγραφή από την μικρή Toro Rosso στη μεγάλη, που αυτό το πράγμα μέσα στη χρονιά γίνεται πάρα πολύ σπάνια να αλλάξουν οδηγούς οι ομάδες, που είναι από τις καλύτερες κινήσεις που έχουν γίνει ποτέ τελευταία χρόνια μεταγραφικά. Τέλος πάντων, ο Max μπόρεσε κατευθείαν και ένιωσε άνετα με το αυτοκίνητο, με το μονοθέσιο. Ήταν πάρα πολύ κοντά σε χρόνους με τον teammate του, τον Daniel Ricciardo, ο Αυστραλός, ο πάρα πολύ καλός και αυτός οδηγός, πραγματικά. Και ξεκίνησε τέταρτος στον αγώνα. Μπροστά ήταν τα 2 Mercedes, πίσω ήταν τα 2 Red Bull, Ricciardo και Verstappen. Τα 2 Mercedes στον πρώτο γύρο τρακάρανε μεταξύ τους. Αυτός μπροστά μου έχει κλειστό καθρέφτη, φίλε. Αχα. Αν πας στην αριστερή μεριά θα στον ανοίξω, άμα δεν πας, ας πρόσεχες. Τρακέρουν λοιπόν μεταξύ τους τα 2 Mercedes πρώτο γύρο, και αυτό δίνει στη Red Bull το περιθώριο να κάνουν το 1-2 και να συνεχίσουν 1-2. Τέλος πάντων, με τα πολλά με τα λίγα, ο Max στο τέλος κέρδισε τον αγώνα μέσω μιας πάρα πολύ καλής στρατηγικής, και να το καταφέρεις αυτό έχοντας πίσω σου σχεδόν όλο τον αγώνα, πρώτα τον Vettel να σε πιέζει και μετά τον Raikkonen, τα 2 Ferrari δηλαδή, και να μην σπάς, να μην κάνεις λάθος, να τα κάνεις όλα τέλεια στην πρώτη σου στην ουσία μέρα στη δουλειά με καινούργια ομάδα. Selfie! Ρε φίλε, αυτό δεν είναι λίγο πράγμα. Και έχουμε να δούμε πάρα πολλά από το πιτσιρικά, αλήθεια. Θα δούμε πολλά. Καθρέφτη, σε βλέπω, καθρέφτη. Δεν θα έρθει φανάρι, για να μην τον τύπο αυτόν πως είναι. Παπούλης. Δεν μπορώ να βλέπω κλειστούς καθρέφτες ρε φίλε, μου τη δίνει. Έλα εδώ κλείστε καθρέφτη, έλα εδώ. Δες τώρα που θέλω να πιάσει ένα κόκκινο, δεν βγαίνει κόκκινο ρε πούστη. Να το σπάλι. Κλείστε καθρέφτη. Ρε πιάσε κόκκινο βρε πούστη. Βρε πιάσε κόκκινο γαμότ. Ρε πούστη. Δες το να δω το καθρέφτη. Με φωνάζει. Και εγώ να μην μπορώ να αντιδράσω. Πραγματικά θέλω τόσο πολύ να πάω διπλά για να ανοίξω ακόμα και εν κινήσει. Αλλά δεν τρελάθηκα τόσο ακόμα. Έχει το καθρέφτη το κλειστό, δεν ξέρω αν το είδατε εκεί πριν. Δεν το κάνω εν κινήσει. Δες που δεν έχει πιάσει ούτε ένα κόκκινο.
Α, στρίψε κιόλας. Όχι ρε πούστη. Μότο, πάει ο καθρέφτης. Έτσι που λέτε. Οπότε έχουμε πάρα πολλά να δούμε τον Max. Αξίζει ένα βίντεο μόνος του, πραγματικά. Και από εδώ και πέρα όλοι οι αγώνες Φόρμουλα 1 για μένα προσωπικά θα έχουν διαφορετικό νόημα. Μου θυμίζει τον αγαπημένο μου πρόσφατο σύγχρονο σχετικά οδηγό, τον Μοντόγια. Αυτόν υποστήριζα πάρα πολύ. Και κάθε αγώνας που γινόταν και ήταν αυτός μέσα, αισθανόμουν ότι ήμουν εγώ στη θέση του. Και κάπως έτσι με έχει κάνει να νιώθω τώρα ο Verstappen, πραγματικά, που έχει κάνει το μισό κόσμο της Φόρμουλα 1 να αισθάνεται φυσικά έτσι. Αλλά το παιδί αξίζει full. Τώρα κόκκινο. Τώρα δεν έχω κάποιο κλωτσιστό καθρέφτη όμως. Αυτά λοιπόν για σήμερα, παιδες. Έχει ανάψει πράσινο, αν θες κουνιέσαι κιόλας. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και που συνεχίζετε και κάνετε εγγραφή. Έχω φτάσει 25 άτομα, what the hell. Ευχαριστώ όλους πραγματικά. Και συνεχίζετε να σχολιάζετε από κάτω. Τα λέμε την επόμενη φορά.